Λοιπόν, το δικό μου το θέμα είναι κάπως πιο κοντά στη κλινική πράξη, σαν χειρουργός που είμαι, και έχει να κάνει με τις χειρουργικές παθήσεις που έχουν σχέση με διαταραχή του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Βέβαια, η μικρή και μέση χειρουργική δεν θα συσχετιστεί με τις διαταραχές του άξονα. Είναι εγχειρήσεις που αρχίζουν και τελειώνουν καλά και δεν έχουμε προβλήματα. Εκεί που έχουμε προβλήματα είναι στο πολυτραύμα και στις μείζονες κοιλιακές επεμβάσεις. Σε αυτούς τους αρρώστους είναι σημαντικό ο χειρουργός να γνωρίζει κάποια πράγματα παραπάνω και να μην περιορίζεται στο ότι θα μου πει ο εντοτικολόγος πότε θα χειρουργήσω, διότι αν το κάνει αυτό, είναι πολύ πιθανόν να βλάψει τον ασθενή και θα πρέπει ο ίδιος να είναι ενημερωμένος και να είναι σε θέση να επιλέξει το timing και να επιλέξει και την τεχνική, γιατί και η επιλογή της τεχνικής, εκείνο είναι καθαρά δουλειά του χειρουργού και όχι του εντατικολόγου, είναι πολύ σημαντική για να έχουμε το μικρότερο δυνατό χειρουργικό στρες σε βαρέως πάσχοντες και να μπορέσουμε να φτάσουμε στην επιβίωση και όχι στο θάνατο μέσω της δικής μας εγχείρησης. Στην παρούσα εισήγηση δεν θα αναφερθούν καταστάσεις οι οποίες αφορούν ενδοκρινικά σύνδρομα, όπως το σύνδρομο ΜΕΝ, υπερθυροειδισμός κλπ. Διότι αφορά το συγκεκριμένο, δηλαδή βαρέως πάσχοντες μείζονες κοιλιακές επεμβάσεις κρανιοκεφαλικούς ασθενείς, οι οποίοι οξέως παρουσιάζουν διαταραχές του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Οι ομάδες λοιπόν είναι αυτές που ήδη αναφέρθηκαν. Μπορεί να είναι πολυτραυματίας με ή χωρίς κρανιοκεφαλική κάκωση, κάποιος χειρουργημένος στο κεφάλι, βαρέως πάσχοντες σε εντατικές μονάδες και οι μείζονες κοιλιακές επεμβάσεις. Αυτοί όλοι είναι ομάδες υψηλού κινδύνου για να εμφανίσουν διαταραχές του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Μπορεί να υπέλθει η διαταραχή οξέως και να έχουμε κάποιον ο οποίος είναι στην εντατική και παλεύει για τη ζωή του, και να κληθούμε εμείς να επέμβουμε σε εκείνη τη φάση και πρέπει να πάρουμε δύσκολες αποφάσεις, και μπορεί να είναι και κάποιος ο οποίος έμεινε πολλούς μήνες στην εντατική και μένει και πολλούς μήνες μέσα στο νοσοκομείο, και το πρόβλημά μας με αυτόν τη δεύτερη ομάδα είναι ότι δεν μπορεί να βγει από το νοσοκομείο, δεν μπορεί να γίνει καλά. Θα ήταν καλό, πιθανώς στο μέλλον να μπορέσει να καταστεί δυνατό αυτό, να υπάρχει ένας νευροενδοκρινολογικός έλεγχος σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποια ηλικία και κάποια συνοσηρότητα και προτίθεται να μπουν στην περιπέτεια μιας μεγάλης κοιλιακής επέμβασης. Μια μεγάλη επέμβαση στην κοιλιά αποσταθεροποιεί τον οργανισμό και η ανάρρωση μπορεί να κρατήσει και πάνω από 6 εβδομάδες. Όταν λοιπόν να βάλουμε τον άρρωστο σε μια τέτοια περιπέτεια, καλό είναι να τον προετοιμάζουμε κατάλληλα και αυτόν και την οικογένειά του για το τι πρόκειται να τραβήξει, και καλό είναι και εμείς να περιοριζόμαστε στις τεχνικές εκείνες που μπορεί να αντέξει ο άρρωστος, γιατί να μην ξεχνάμε ότι σκοπός μας είναι να οδηγήσουμε τον ασθενή αυτό σε μια, πρώτον στην επιβίωση και δεύτερον σε μια καλή ποιότητα ζωής. Να μην τον καταδικάσουμε σε μια ζωή με πάρα πολλά προβλήματα, που να μην τη θέλει πλέον. Το hair cortisol test είναι ένα πολύ καλό τεστ και θα μπορούσε να μπει στην κλινική πράξη και να μας βοηθήσει να αξιολογήσουμε ασθενείς που πρόκειται να τους βάλουμε στην περιπέτεια μιας μεγάλης επέμβασης. Μας ενημερώνει, είναι μια μέση τιμή, μας ενημερώνει για την κορτιζόλη του μήνα που πέρασε. Επομένως, όταν έχουμε να κάνουμε με ασθενείς ήδη επιβαρημένους ή με έναν ασθενή που ήδη έχει υποβληθεί σε ένα χειρουργείο μεγάλο και πρόκειται να μπει και σε ένα δεύτερο χειρουργείο γιατί έχει πολλά προβλήματα, θα μας βοηθούσε άμα είχαμε αυτό το τεστ στην κλινική πράξη για να μπορέσουμε να ξέρουμε και εμείς τι θα κάνουμε. Η κινουρενίνη είναι αυτό το οποίο είναι αυτή τη στιγμή στην αιχμή της έρευνας σχετικά με το πώς μπορούμε να αξιολογούμε τον άρρωστό μας για να δούμε πότε θα επέμβουμε στη χειρουργική. Είναι το βιοχημικό αποτύπωμα του χρονίου στρες και μπορεί να εκφράσει και το αλλοστατικό μας φορτίο. Είναι ένας βιοδείκτης που ακόμα, ενώ υπάρχει πολύ, βρίσκεται σε πρώτο πλάνο στην έρευνα, δεν υπάρχει ακόμα στην κλινική πράξη, αλλά είναι πολύ πιθανόν σύντομα να το έχουμε. Παράγεται από τη τριπτοφάνη, η κινουρενίνη, και είναι, όπως είπαμε, το βιοχημικό αποτύπωμα του στρες στον οργανισμό μας. Η τριπτοφάνη είναι απαραίτητο αμινοξύ και το οποίο λαμβάνεται με τις τροφές. Το μονοπάτι της κινουρενίνης είναι δηλαδή
η διαδικασία μέσα από την οποία, οι βιοχημικές διαδικασίες μέσα από τις οποίες παράγεται η κινουρενίνη από την τριπτοφάνη, μπορεί να εκβιαστεί από τις κυταροκίνες ή την κορτιζολεμία. Αυτή η μετατροπή εξυπηρετείται από τα ένζημα IDO και TDO. Το IDO απαντά σε ανοσολογικά ερεθίσματα, ενώ το TDO απαντά στην κορτιζολεμία. Τώρα, τα κύτταρα τα οποία ευωδώνουν αυτές τις διαδικασίες είναι τα μονοκύτταρα, τα μακροφάγα και η μικρογλία. Για την IDO, ενώ στο ύπαρ, αντίστοιχα κύτταρα, μακροφάγα πάλι, ενεργοποιούνται από την κορτιζόλη. Το μονοπάτι παραγωγής της κινουρενίνης ελέγχεται από το νοσοποιητικό σύστημα. Και εδώ συναντιέται η ανοσολογία με την ψυχιατρική. Άρα, λοιπόν, η κινουρενίνη αφορά και τις ψυχιατρικές καταστάσεις. Τα αστροκύτταρα και η μικρογλία δέχονται ερεθίσματα από τις κυτοκίνες, αλλά μπορούν και εκείνα να παράγουν κυτοκίνες. Το μονοπάτι κινουρενίνης στην νόσο Αλτσχάιμερ δείχνει ότι είναι αυξημένη η κινουρενίνη στην νόσο Αλτσχάιμερ και μάλιστα οι μεταβολίτες σχετίζονται και με τα γνωστικά ελλείμματα και με την κατάθλιψη. Και στο θέμα της κατάθλιψης φαίνεται ότι το μονοπάτι της κινουρενίνης οδηγεί σε εξάντληση τα αποθέματα σερωτονίνης του οργανισμού, με αποτέλεσμα να δικαιολογείται πλήρως το σύνδρομο κατάθλιψης που παρατηρείται σε ασθενείς που παίρνουν θεραπεία με εντερφερόνη και επειδή κάνουν θεραπεία για υπατήτιδα C. Και φεύγουμε πλέον από τους προγνωστικούς βιοδείκτες που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε, το cortisol, hair test και την κινουρενίνη, και τα οποία τα αναμένουμε με αγωνία για μελλοντική χρήση, γιατί θα σώσουν πολλές ζωές όταν θα μπουν στην κλινική πράξη. Και θα πούμε δύο λόγια για την κατάρρευση του άξονα ύπατος πληνός, η οποία μπορεί να συμβεί πριν ή μετά την κατάρρευση του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ποιος από τους δύο άξονες θα καταρρεύσει πρώτος. Διότι, αν έχουμε κατάρρευση του άξονα ύπατος πληνός σε έναν ασθενή, τότε αυτός μπορεί να τα βγάλει πέρα. Διότι φυσιολογικές διαδικασίες που διέπονται από τον άξονα υποθάλαμου υπόφυση επινεφρίδια θα τον προστατέψουν και θα επιβιώσει. Θα βρεθεί στην εντατική μονάδα, όπου το ρόλο της ημιόστασης αναλαμβάνουν οι χειρισμοί που γίνονται μέσα στην εντατική μονάδα. Έχουμε δηλαδή, είναι κάτι σαν την εξωσωματική κυκλοφορία. Γίνονται όλες εκείνες οι προσθήκες, όλες εκείνες οι βοηθητικές ενέργειες για να μπορέσει να διατηρηθεί η ομοιόσταση. Και όταν έχουμε και έναν ακέραιο άξονα υποθάλαμου υπόφυση επινεφρίδια, τότε ο άρρωστος θα ζήσει, παρά το γεγονός ότι μπορεί να έχει καταρρεύσει ο άξονας ύπατος πληνός. Αν όμως ανεπαρκεί ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια και στη συνέχεια καταρρεύσει και ο άξονας ύπατος πληνός, τότε αυτό αποτελεί προθανάτιο κατάσταση. Πότε θα γίνει αυτό? Όταν έχουμε σε οξύ ανεπάρκεια το άξονα υποθάλαμο υπόφυση επινεφρίδια, που αυτό μπορεί να συμβεί και έχουμε στη συνέχεια και έχουμε κατάρρευση του ύπατος πληνός, στο σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων, ιατρογενώς όταν βλάψουμε το ύπαρ, με κάποια επέμβαση που θα κάνουμε, με μια μείζωνα υπατεκτομή, με μια ισχυμική υπατήτιδα, οξύ υπατική ανεπάρκεια από φάρμακα, με τυχηρητικό αποφρακτικό ίκτερο που μπορεί να προκύψει σε κάθε μεγάλη επέμβαση της κοιλιάς και στο σύνδρομο της κεραυνοβόλου ύψης μετά από σπληνεκτομή. Επίσης, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έρχονται με παθήσεις του ύπατος, οι οποίοι εκ των προτέρων προδιαγράφουν ότι ο άξονας ύπατος πληνός δεν θα αντέξει για πολύ. Αυτοί οι άνθρωποι, οι υπατοπαθείς, αν βρεθούν στη δοκιμασία ενός πολυτραυματισμού ή μιας μείζωνος κοιλιακής επέμβασης, θα έχουν σίγουρα πρόβλημα. Αν τώρα καταρρεύσει ο άξονας ύπατος πληνός σε κάποιον ο οποίος έχει χρόνια ανεπάρκεια του άξονα, όπως ένας ο οποίος έχει χρόνιο στρες από χρόνια κορτιζολεμία, όπως αυτά που μας ανέφερε ο πρώτος ομιλητής, τότε εκεί μπορεί να παρατηρηθεί το περίεργο ότι επειδή έχει συνηθίσει στη χρόνια κορτιζολεμία ο ασθενής, μπορεί να αντέξει περισσότερο. Και βλέπουμε ασθενείς που είναι πολλούς μήνες στην εντατική μονάδα. Εκεί το ρόλο του άξονα υποθάλαμου υπόφυση επινεφρίδια να τον παίζει ο εντατικολόγος, όπου υποστηρίζει συνέχεια τον άρρωστο και μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να κρατήσουν για πολύ καιρό. Και είναι ένα ανεξερεύνητο πεδίο έρευνας αυτό που αξίζει τον κόπο να το δούμε και στο μέλλον.
Και φεύγουμε από τα δύσκολα και πάμε στα πιο εύκολα. Η μετεχειρητική ανεπάρκεια νεφριδίων που μπορεί να προκύψει σε ασθενείς που παίρνανε κορτιζόνη από το σπίτι τους και υποβάλλονται σε μια μεγάλη επέμβαση, αντιστοιχεί στο 0,1%. Όταν πρόκειται λοιπόν να υποβληθεί σε μια μεγάλη επέμβαση, σε ένα bypass, ας πούμε, σε επέμβαση για ανέβρισμα, για κοιλιακό ανέβρισμα, τότε συνιστάται να δίνουμε υδροκορτιζόνη 100 με 150 μιλιγκράμμ ημερησίως για 2 με 3 μέρες, με σκοπό να προλάβουμε αυτή την ανεπάρκεια επινεφριδίων που θα προκύψει μετεχειρητικά. Το έλκος Κούσινγκ παρατηρείται σε κρανιογκεφαλικές κακώσεις, έχει μεγάλη θνητότητα, υπάρχει πιθανότητα να αιμορραγήσει ο ασθενής αν έχει κρανιογκεφαλική κάκωση 2 φορές περισσότερο, συχνότερα από ότι κάποιον που δεν έχει κρανιογκεφαλική κάκωση. Μπορεί η θνητότητα να φτάσει και στο 50% αναφέρεται, αν και οι περισσότερες πρόσφατες μελέτες μιλάνε ότι είναι γύρω στο 17% η μέση θνητότητα. Και παράλληλα, σε αυτούς τους αρρώστους υπάρχει και υποϊποφυσισμός. Κατά κανόνα αυτοί οι άρρωστοι έχουν κλίμακα Γλασκόβης κάτω από 8 και έχουν υψηλή γαστρίνη και υψηλή CTH. Και πάμε στο σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων, το οποίο είναι και η κύρια αιτία από την οποία θα πεθάνει ο ασθενής που νοσηλεύεται στην ιδιατική μονάδα. Εμείς μπορούμε να παίξουμε ρόλο κατά τη διάρκεια αυτού του συνδρόμου και μάλιστα σε επίγουσα βάση. Θα σηκωθούμε να πάμε νύχτα δηλαδή στο νοσοκομείο και να χειρουργήσουμε. Πότε είναι μία και μόνη ένδειξη που θα γίνει αυτό όταν έχουμε εγκεφαλικό είδημα σε έναν άρρωστο, ο οποίος έχει σύνδρομο αυξημένης ενδοκυλιακής πίεσης. Τότε πρέπει να σηκωθούμε και να πάμε νύχτα να χειρουργήσουμε, διότι σε αυτό το σύνδρομο μπορεί να επιδεινωθεί το είδημα ραγδαία και να μας πεθάνει ο ασθενής. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, η παρέμβασή μας είναι πολύ μετρημένη και το σκεφτόμαστε 10 μέρες για να μπούμε στο χειρουργείο, γιατί αν έχουμε ανεπάρκεια πολλών οργάνων, και μπούμε κι εμείς και κάνουμε την εγχείρησή μας και προκαλέσουμε μια μεγάλη αιμορραγία, τότε θα είμαστε εμείς η αιτία που θα πεθάνει ο ασθενής. Γι' αυτό το λόγο και αποφεύγουμε να βάλουμε στο χειρουργείο άρρωστο τις πρώτες 3 μέρες μετά από μια βαριά αιμορραγία. Περιμένουμε από την 4η μέρα και μετά να μπούμε στο χειρουργείο, γιατί μια βαριά αιμορραγία μέσα στις 3 πρώτες μέρες επιβαρύνει τον άρρωστο σε βαθμό βαριάς θνητότητας. Αν τώρα έχουμε το σύνδρομο MODS, σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων, με συμμετοχή του εγκεφάλου, ο ασθενής κατά κανόνα είναι πιο βαριά με το αν δεν πάσχει ο εγκέφαλος. Εδώ φαίνεται ότι τα όργανα στην αρχή ισχυμούν και στη συνέχεια βρίσκονται σε μια διαδικασία αποσύνθεσης. Εάν ανεπαρκούν 3 όργανα και πάνω, τότε η πρόγνωση είναι βαριά και η αναστρεψιμότητα του συνδρόμου είναι πολύ, πολύ απίθανη. Βλέπουμε ότι στα όργανα κλειδιά στο σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων περιλαμβάνεται σαν όργανο, σαν σύστημα, ο μηχανισμός πήξεως. Αυτό εξηγεί για ποιο λόγο το ύπαρ παίζει τόσο μεγάλο ρόλο. Γιατί αναφέρεται 2 φορές. Αναφέρεται ως ύπαρ και αναφέρεται ως μηχανισμός πήξεως. Μα άμα έχω βαριά υπαρκτική ανεπάρκεια, καταλύεται ο μηχανισμός πήξεως. Άρα λοιπόν θα λέγαμε ότι το ύπαρ είναι κάτι σαν πρόεδρος, διότι ψηφίζει 2 φορές. Ο εγκέφαλος είναι το προνομιούχο όργανο στη σύψη λόγω του αιματοεγκεφαλικού φραγμού. Όσο κρατάει ο αιματοεγκεφαλικός φραγμός, θα λέγαμε ότι ο ασθενής έχει πιθανότητες να ζήσει. Άμα κατεληθεί ο αιματοεγκεφαλικός φραγμός, τότε η πιθανότητα να μας πεθάνει ο ασθενής είναι μεγάλη. Αν δώσουμε κορτικοειδή σε έναν ασθενή ο οποίος βρίσκεται στη σύψη, έχει βρεθεί από μελέτη ότι δεν πρόκειται να το σώσουμε. Δεν θα αλλάξει η θνητότητα. Στη σηπτική εγκεφαλοπάθεια έχουμε ρήξη του αιματοεγκεφαλικού φραγμού. Δεν είναι γνωστό όμως ούτε τα μόρια που επεμβαίνουν, ούτε η κατάσταση του άξονα, σε ποια σίγουρα υπάρχει σοβαρή διαταραχή. Στη θεωρία των χτυπημάτων για το σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων μπορεί μια βαριά προσβολή να οδηγήσει στην πλήρη ανάπτυξη του συνδρόμου ή μπορεί να έχουμε μια αντιρροπήσιμη κατάσταση και στη συνέχεια να έχουμε μια δεύτερη προσβολή η οποία θα μας οδηγήσει στο σύνδρομο ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων. Αυτό που μας νοιάζει εμάς σαν χειρουργούς είναι η δικιά μας εγχείρηση να μην είναι η αιτία, το δεύτερο χτύπημα, για να έρθουμε στην πλήρη εκδήλωση του συνδρόμου ανεπάρκειας πολλαπλών οργάνων. Η γενική αναισθησία και το χειρουργικό στρες θεωρούνται ότι καταστέλουν την άμυνα του οργανισμού. Όχι θεωρούνται, το κάνουν. Με άμεση δρόση στο νοσοποιητικό σύστημα ή με ενεργοποίηση του άξονα υποθάλαμους υπόφυση επινεφρίδια και του συμπαθητικού νευρικού συστήματος. Επομένως, εφόσον εμείς γνωρίζουμε ότι μπορεί να τον
σκοτώσουμε τον άρρωστο, είμαστε πάρα πολύ σκεπτικοί με το τι θα κάνουμε και πότε θα το κάνουμε και τι ακριβώς τεχνική θα επιλέξουμε, γιατί μπορεί εμείς να αποτελούμε το δεύτερο χτύπημα. Υπάρχουν λοιπόν κάποια κύτταρα που μπορούν να μας βοηθήσουν. Είναι τα μονοκύτταρα που εκφράζουν συγκεκριμένη υποομάδα, υποπληθυσμός, που εκφράζει το αντιγόνο HLA-DR, τα οποία βρέθηκε σε καταστάσεις σύψης και συστηματικής φλεγμονώδους αντίδρασης ότι ελαττώνονται σημαντικά. Όσο πιο βαριά είναι η κατάσταση του ασθενή, τόσο πιο πολύ ελαττώνονται αυτά τα κύτταρα. Κατά τη διάρκεια της συστηματικής φλεγμονώδους αντίδρασης, ο οργανισμός ξεκινάει μία μεγάλη μάχη με σκοπό να εξοντώσει τον εισβολέα. Κατά τη διάρκεια αυτής της μάχης σκοτώνται και οι δικοί μας. Έχουμε λοιπόν και απώλειες. Όταν ο οργανισμός μεταπέσει στο σύνδρομο CARS, το οποίο είναι μια αντισταθμιστική κατάσταση, αντισταθμιστική αντιφλεγμονώδης αντίδραση, τότε σταματάει η μάχη και αρχίζουμε και μαζεύουμε τους νεκρούς μας. Σε αυτή την κατάσταση, όμως, παρατηρείται και η υποθερμία, άρα εγώ δεν μπορώ να βάλω τον άρρωστο στο χειρουργείο, σε αυτή την κατάσταση, και επίσης ο ασθενής δεν ξέρουμε άμα θα μπορέσει να ζήσει τελικά. Άρα, λοιπόν, καμιά φορά όταν συμβαίνει το σύνδρομο CARS, εμείς δεν το θέλουμε. Και θέλουμε να δώσουμε κάποια φάρμακα για να βάλουμε τον άρρωστο στο χειρουργείο, γιατί έχει ακόμα κάτι που πρέπει να γίνει. Άρα, λοιπόν, για να το κάνουμε αυτό, μελετάμε αυτά τα κύτταρα και μελετάμε αυτά τα αντιγόνα, τα HLA-DR. Βρέθηκε ότι το σύνδρομο CARS, αυτή η αντιφλεγμονώδης αντίδραση του οργανισμού, μπορεί να επιτευχθεί αν έχουμε ακέραιο άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Και αυτό βρέθηκε μέσω της μέτρησης αυτών των αντιγόνων σε νευροχειρουργικούς ασθενείς. Άμα δεν κρατήσουμε τον άξονα γερό, τότε πρέπει εμείς να δώσουμε κορτιζόνη για να μπορέσουμε να σταματήσουμε το σύνδρομο CARS, να σταματήσει η υποθερμία και να βάλουμε στο χειρουργείο τον ασθενή. Άμα δεν το κάνουμε αυτό, δεν μπορούμε να βάλουμε με έναν υποθερμικό ασθενή στο χειρουργείο. Γι' αυτό λοιπόν η μελέτη αυτών των κυττάρων είναι πολύ σημαντική και μπορούν να χρησιμεύσουν όταν βεβαίως και αυτά είναι διαθέσιμα στην κλινική πράξη, ως βιοδείκτης, για να ξέρουμε πότε θα μπει στο χειρουργείο ένας άρρωστος. Συμπερασματικά, η ομοιοστατική ενεργοποίηση του άξονα είναι κρίσιμη για την επιβίωση του ασθενή, ο οποίος έχει πάσχει από σύψη και σηπτικό σοκ. Σε πολλούς βαρέους πάσχοντες, η ACTH του πλάσματος δεν έχει καμία σχέση με τα κυκλοφορούντα κορτικοειδή στην περιφέρεια και αυτό οφείλεται στην κατάρρευση του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Δεν δουλεύει ο άξονας. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε φλεγμονή των επινεφριδίων, η οποία μπορεί να προκύψει οξέως ή και σε χρόνια βάση. Η φλεγμονή των επινεφριδίων μπορεί να συμβάλλει στην κατάργηση του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Επίσης, αυτό μπορεί να συμβεί μέσω της παρεμπόδισης της αιμάτωσης των επινεφριδίων, όπως μπορεί να συμβεί μετά από μια επέμβαση κοιλιακού νευρίσματος. Το σύνδρομο CIRS, λοιπόν, και το σύνδρομο CARS, τα οποία είναι στο πρώτο πλάνο της τρέχουσας έρευνας, θα πρέπει να έρθει να ταιριάσει με την κινουρενίνη, η οποία και αυτή είναι το μόριο το οποίο μπορούμε να το έχουμε στην κλινική πράξη και να το μετράμε και να ξέρουμε τι κάνουμε, πού βρισκόμαστε. Η κινουρενίνη στην αντιφλεγμονώδη φάση πέφτει, ενώ στην προφλεγμονώδη φάση ανεβαίνει. Όταν λοιπόν εμείς θέλουμε να βάλουμε στο χειρουργείο έναν άρρωστο, θα έχουμε την κινουρενίνη σαν δείκτη για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Και τελειώνω με αυτή τη φωτογραφία που είναι η οικογένεια των νάνων του Auschwitz. Αυτή είναι μια οικογένεια όπου τα 7 παιδιά από τα 10 της οικογένειας έφασχαν από νανισμό. Ήταν Εβραίοι και βρέθηκαν στο κέντρο των βασανιστήριων του Auschwitz και δεν τους σκότωσαν γιατί τους κράτησαν για να κάνουν μελέτες οι Γερμανοί και έτσι σώθηκε η ζωή τους. Και αυτή είναι μια πολύ ωραία ομιλία, από την οποία πήρα πολλά στοιχεία, Tryptophan and Madness, γιατί ήταν η μόνη που βρήκα που τέριαζε την κινουρενίνη με τις σύγχρονες μελέτες της ψυχιατρικής, γιατί μην ξεχνάτε ότι μπορεί να έχουμε και έναν παππού στο χειρουργείο, μια γιαγιά ή έναν ο οποίος ταλαιπωρείται από χρόνια ψυχιατρικά σύνδρομα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Τώρα, υπάρχει κάποια ερώτηση? Το επόμενο θέμα είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλω να μείνετε όλοι εδώ, γιατί ξέρω θα πεινάτε κιόλας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα και πιστεύω ότι θα το απολαύσετε.